Λοιπόν, εκεί, όπα, εκεί καλά είσαι. Καταρχήν, πού βρισκόμαστε? Τι γράφεις τώρα? Βέβαια. Καστρίτσα χωριό. Πού? Καστρίτσα Ιωαννίνων. Ωραία. Εποχή? Φθινόπωρο, 10 Νοεμβρίου. 10 Νοεμβρίου 2015. 2015. Τι σπέρνουμε? Σιτάρι μαλακό. Σιτάρι μαλακό. Είναι ιδανικές οι συνθήκες? Ιδανικότατες. Γιατί είναι ιδανικές οι συνθήκες? Έκανε λίγο καλό καιρό. Ναι. Οργώσαμε καλά. Τέτοια εποχή σπέρνετε του σιτάρι? Και λίγο γρηγορότερα. Δηλαδή? Οκτώβρης κι αν δεν έσπηρες, λέει, σιτάρι λίγο θα έχεις. Οπότε σπέρνουμε Οκτώβριο, έτσι? Οπότε σπέρνουμε Οκτώβριο και αν επιτρέπει ο Νοέμβριος και τον Νοέμβριο. Τέλεια. Και έχουμε δύο σακιά εδώ πέρα. Ναι. Σε μια συγκεκριμένη απόσταση. Γιατί? Για να ξέρω να ελέγχουμε το σπαρμό, να μην μας ξεφεύγει. Σπέρνουμε δηλαδή σε συγκεκριμένες αποστάσεις. Από μια σποριά που λέμε εμείς οι αγρότες. Ωραία. Και η σποριά είναι όσο πιάνει το χέρι. Όσο πιάνει η έκταση του χεριού. Η έκταση του χεριού. Ωραία. Και πόσα κιλά πάει το στρέμμα? 20 κιλά έως 25 σπόρος. Σπόρος. Καλά, για την απόδοση θα σε ρωτήσω. Για την απόδοση έχουμε καιρό. Θα σε ρωτήσω όταν θα είναι να το μαζέψουμε. Όταν θα θερήσουμε. Δεν θα το ρωτήσουμε τώρα αυτό. Όχι. Για πάμε να σπείρουμε λίγο τώρα. Για πάμε. Να δούμε και τον τρόπο. Και μετά το σπαρμό τι κάνουμε? Μετά θα σκεπάσουμε το σπόρο με το τρακτέρ, με τη φρέζα. Α, θα κάνουμε και μια γρήγορη φρέζα. Έχει ήδη καλλιεργηθεί δηλαδή το χωράφι, έχει γίνει όργωμα και μια αργή φρέζα. Και τώρα θα σπείρουμε και θα γίνει και μια γρήγορη. Και μετά γίνεται μια γρήγορη μόνο και μόνο για να σκεπάσουμε το σπόρο. Για να σκεπάσουμε το σπόρο, να έρθει σε επαφή με την υγρασία. Ναι. Για να φυτρώσει. Πόσες μέρες κάνει ο σπόρος να φυτρώσει? Αυτό δεν είναι σίγουρο, δεν είναι στάνταρ. Από τι εξαρτάται? Εξαρτάται από την υγρασία, από την ζέστη της εποχής. Τώρα έχει καλές θερμοκρασίες. Έχει θερμοκρασία, σε 10 μέρες πρέπει να φυτρώσει. Αν φυτρώσει κάπου αραιά, ξανασπέρνουμε στο σημείο αυτό? Όχι, δεν ξανασπέρνουμε. Γιατί? Δεν μπορούμε να ξανασπείρουμε. Γιατί? Γιατί άμα είναι φυτρωμένο το σιτάρι, δεν μπορούμε να μπούμε με εργαλείο μέσα, γιατί θα κάνουμε μεγαλύτερη ζημιά. Όχι, δεν θα μπεις με εργαλείο. Αν ξαναρίξεις πάλι σπόρο με το χέρι, δεν θα φυτρώσει. Θέλει να σκεπαστεί και τώρα η εποχή δεν είναι για αστεία, πάμε για το χειμώνα. Αν δεν σκεπαστεί θα παγώσει? Αν δεν σκεπαστεί δεν έρχεται σε επαφή με το χώμα, με την υγρασία, θα είναι εκτεθειμένο σε πουλιά, κλπ. Μάλιστα, ωραία. Τώρα από το σημείο που περνάμε δεν ξαναπερνάμε. Όχι. Και αυτός είναι ο παραδοσιακός τρόπος σποράς. Δηλαδή? Με το χέρι. Υπάρχουν και μηχανήματα για αυτή τη δουλειά. Α, δηλαδή τώρα σπέρνουμε όπως έσπερναν οι παππούδες μας. Ακριβώς. Μόνο που αυτοί τότε είχαν σβάρα, τι είχανε? Είχαν ένα εργαλείο που το λέγανε σβάρνα. Και έκανε ακριβώς την ίδια δουλειά που κάνει και η φρέζα κάνει τώρα. Η φρέζα, περίπου. Περίπου την ίδια δουλειά. Υπάρχουν και μηχανήματα δηλαδή που σπέρνουνε. Ναι, είναι μηχανές που σπέρνουν σιτάρια, κρυθάρια, αυτούς τους σπόρους των δημητριακών. Ναι. Αυτός είναι ελληνικός ο σπόρος ή εισαγόμενος? Αυτός μάλλον εισαγόμενος πρέπει να είναι, γιατί στην Ελλάδα τα έχουν καταργήσει αυτά τα πράγματα. Είχαμε στην Ελλάδα ντόπια σπόρια. Πολλά. Και δεν έχουμε διασώσει κάτι.
Κοίταξε, αυτά υπήρχαν όταν ήταν σε λειτουργία οι αγροτικοί συνεταιρισμοί, Ναι. όταν ήταν σε λειτουργία η ΚΙΔΕΠ που μάζευε τα σπόρια από όλη την Ελλάδα. Η ΚΙΔΕΠ τι ήτανε? Ήταν τριτοβάθμια συνεταιριστική οργάνωση. Τι σημαίνει αυτό για αυτούς που δεν ξέρουνε? Κεντρική Υπηρεσία Διαχείρισης Εγχώριων Προϊόντων. Και μάλιστα και διαχειριζόταν δηλαδή πέρα από τους σπόρους και τι άλλο? Πέρα από τους σπόρους που τους διένυμε σε όλη την Ελλάδα, διαχειριζόταν και το μετά το παραγόμενο προϊόν και επίσης το διαμήραζε σε όλη την Ελλάδα, τα καλαμπόκια για ζωοτροφές, Ναι, τα κρυσάρια για ζωοτροφές ναι. και ό,τι ήταν σε σχέση με τη σπορά και με τα σπόρια και με τις ζωοτροφές και πολλά άλλα ακόμη. Και η ΚΙΔΕΠ είχε και... Η ΚΙΔΕΠ είχε σε όλη την Ελλάδα εργαλεία που καθάριζαν τα σπόρια. Είχε αποθήκες Ναι, σε όλη την Ελλάδα διασπαρμένες σε συνεργασία με τις ενώσεις συνεταιρισμών. ναι. Βέβαια όλα αυτά ρήμαξαν Πότε? σιγά σιγά από όταν μπήκαμε στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Α, πρέπει να υπήρχε σχέδιο λοιπόν. Μάλλον για να καταλήξουμε εδώ που καταλήξαμε κάτι τέτοιο πρέπει να γίνει. Και οι ελληνικοί σπόροι, ας πούμε, του σιταριού είχαν καλύτερη απόδοση από τους εισαγόμενους. Και οι εισαγόμενοι το ίδιο πράγμα ήταν. Αλλά οι ελληνικοί σπόροι τουλάχιστον παράγουν εδώ, ήταν εγκληματισμένοι με τις κλιματικές συνθήκες της Ελλάδας και ήταν προτιμότεροι. Και η ΚΙΔΕΠ πότε έκλεισε? Κάπου εκεί τις αρχές της δεκαετίας του 90. Τέλος, έτσι. Εσύ. Και βάζουμε σημάδι για να συνεχίσουμε. Πολύ ωραία.